Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Βλέπετε την εκπομπή «Θέλω την υγεία μου» στον Άστρα TV. Είμαστε σήμερα εδώ κοντά σας για να αναλύσουμε διάφορα θέματα που αφορούν την υγεία σας, τη σωματική και την ψυχική, τη διατροφή σας, καθώς και για νέες τεχνικές που έχουν βγει στην ιατρική κοινότητα και έχει επιστήμη στα χέρια της. Εσείς μπορείτε να απευθύνετε τα ερωτήματά σας είτε διαδικτυακά στη σελίδα μας στο Facebook με την ονομασία «Θέλω την υγεία μου», είτε στα τηλέφωνα που βλέπετε στις οθόνες σας. Στις ερωτήσεις σας θα απαντήσουν οι ιατροί, οι ειδικοί διαφόρων ειδικοτήτων που φιλοξενούμε στο στούντιο. Σήμερα κοντά μας έχουμε προσκεκλημένο τον ιατρό Γενικής Χειρουργικής, κύριο Χριστοδουλίδη Γρηγόρη. Κύριε Χριστοδουλίδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ για την τιμητική πρόσκληση. Να είστε καλά. Ο κύριος Χριστοδουλίδης είναι ειδικός στην χειρουργική του ανατέρου πεπτικού και θα συζητήσουμε ένα πολύ σοβαρό θέμα σήμερα, που είναι ο καρκίνος του στομάχου. Όντως είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα και δυστυχώς τα τελευταία χρόνια έχει παρατηρηθεί μια αύξηση στη συχνότητα. Βέβαια το ελπιδοφόρο είναι ότι με βάση τις καινούργιες χειρουργικές τεχνικές πραγματοποιούνται αλλά και τις σύγχρονες μεθόδους χημειοθεραπείας έχουμε τη δυνατότητα να ελπίζουμε ότι θα έχουμε καλύτερη και επιβίωση αλλά και καλύτερη και μειωμένη θνητότητα. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με τις ερωτήσεις και θα ξεκινήσουμε με μια πολύ απλή ερώτηση για να καταλάβει ο κόσμος γιατί ακριβώς μιλάμε. Τι είναι ο καρκίνος του στομάχου? Βασικά ο καρκίνος του στομάχου είναι όπως όλοι οι καρκίνοι κάποιος όγκος ο οποίος μπορεί να αναπτυχθεί σε οποιοδήποτε τμήμα του στομάχου, είτε μπορεί να αναπτυχθεί στο σημείο όπου έχουμε τη συνέχεια του εισοφάγου προς το στόμαχο, το οποίο ονομάζεται γαστροεισοφαγική συμβολή, είτε μπορεί να αναπτυχθεί στο στόμα του στομάχου, είτε στη μετάβαση του στομάχου προς το δωδεκαδάκτυλο, που είναι ένα τμήμα του λεπτού εντέρου, που λέγεται ο πυλωρός. Ανάλογα με την εμφάνιση του καρκίνου, έχουμε και επηρεάζει πάρα πολύ και την πρόγνωση, όσο και τη θεραπευτική μας αντιμετώπιση. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, γιατρέ μου, τη συχνότητα της εμφάνισης της νόσου, σε ποιες ηλικίες συνήθως συναντάμε τον καρκίνο του στομάχου, δηλαδή ποιες ηλικίες προσβάλλει περισσότερο και ποιους προσβάλλει περισσότερο, τους άντρες, τις γυναίκες, πληθυσμιακά ποιους, να μας αναφέρετε επιγραμματικά 2-3 ναι, πράγματα. Ναι, ευχαρίστω. Δυστυχώς ο καρκίνος του στομάχου θεωρείται η δεύτερη αιτία θανάτου όσον αφορά το καρκίνο και αυτό γιατί. Γιατί διαγνώσκεται σχετικά αργά, γιατί δεν έχει πρώιμα συμπτώματα. Και το άλλο σημαντικό είναι γενικά επιθετικός καρκίνος. Η συχνότητά του κυμαίνεται γύρω στα, όσον αφορά την Ευρώπη και την Αμερική, είναι γύρω στα 10 άτομα ανά 100.000 κατοίκους πληθυσμού και όσον αφορά τις ασιατικές χώρες, αυξάνει η συχνότητα 40 άτομα ανά 100.000. Αυτό όμως το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον είναι το εξής, ότι ενώ έχουμε μια αύξηση στη συχνότητα στις ασιατικές χώρες και κυρίως στην Ιαπωνία και στην Κορέα, εν τούτης, η πολύ καλή σταδιοποίηση του καρκίνου, η καθιέρωση ενδοσκοπικών τεχνικών ως screening test μαζικού ελέγχου του πληθυσμού, καθώς και ο εκτεταμένος φλεφανοτεχνικός καθαρισμός στην χειρουργική αντιμετώπιση, έχει συμβάλει και στη μείωση της θνητότητας, αλλά και να έχουμε καλύτερα ποσοστά επιβίωσης. Αυτό το οποίο μπορούμε να πούμε είναι ότι προσβάλλει περισσότερο τους άντρες από τις γυναίκες σε αναλογία 2:1, καθώς και εμφανίζεται πιο συχνά στην 7η δεκαετία της ζωής του ανθρώπου. Βέβαια υπάρχουν διάφορες μορφές καρκίνου. Η πιο συχνή μορφή καρκίνου είναι το αδενοκαρκίνωμα που εμφανίζεται στο 95% των περιπτώσεων και έχουμε ένα 5% που εμφανίζονται άλλες μορφές καρκίνου όπως είναι το λέμφωμα, σαρκώματα ή νευροενδοκρινής όγκη. Αυτό είναι το βασικό και υπάρχουν και δύο και ανάλογα τώρα έχουμε και την εντόπιση του καρκίνου που μπορεί να έχουμε είτε του εντερικού τύπου που οφείλεται αυτή η διάκριση στην αιτιολογία, δηλαδή ότι οι καρκίνοι οι οποίοι έχουν ουσιαστικά μια διαφοροποίηση του γαστρικού επιθελίου από αντικατάστασή του σε εντερικό και του διάχυτου τύπου που έχουμε μια σωρία καρκινικών κυττάρων που εντοπίζουν υποβλενογόνιο χιτώνα. Θα ήθελα τώρα να μας αναφέρετε τα αίτια που τον προκαλούν. Τι μπορεί να προκαλέσει τον καρκίνο του στομάχου? Τα αίτια είναι πολύ παραγωγικά, αλλά αυτά τα οποία κυριαρχούν είναι συνήθως οι διατροφικές συνήθειες. Δηλαδή, η κατανάλωση τροφίμων συνήθως, τα οποία δεν έχουν καταψυχθεί καλώς, έχουν ενοχοποιηθεί, καθώς και με κατανάλωση μεγάλης ποσότητας αλατιού στις τροφές ή όπως κατανάλωση μεγάλης ποσότητας τροφών που είναι πικάντικες ή καπνιστών τροφών.
όπως και η μειωμένη κατανάλωση τροφών που είναι πλούσια σε βιταμίνες α και D, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να έχουμε αύξηση της, να έχουν ενοχοποιηθεί ουσιαστικά για την εμφάνιση καρκίνου. Ένας άλλος σημαντικός παράγοντας ο οποίος έχει ενοχοποιηθεί είναι η λίμωξη με το υλικοβακτηρίδιο του πυλωρού, όπου ευθύνεται για τη χρόνια τροφική γαστρίδα, που ουσιαστικά είναι μια προκαρκινική κατάσταση θεωρείται, και αυτό το οποίο ενοχοποιείται ουσιαστικά για την εμφάνιση του καρκίνου του στομάχου, του εντερικού τύπου, και σε αυτή η μορφή καρκίνου σε αυτή την περίπτωση είναι πιο συχνή στις γυναίκες και ειδικά στον αφροαμερικάνικο πληθυσμό. Επίσης υπάρχει μια γενετική προδιάθεση, η οποία αυτή ανέρχεται σε ένα ποσοστό 15%, και υπάρχουν κάποια άλλα σύνδρομα γενετικά, τα οποία και αυτά, όπως είναι το λιφραγμένο και κάποια άλλα σύνδρομα, τα οποία και σε αυτές τις περιπτώσεις θα πρέπει γενικά και οι ασθενείς που πάσχουν αυτά τα σύνδρομα, όπως και οι συγγενείς τους πρώτου βαθμού, να έχουν ένα ενδελεχή έλεγχο. Να υποβληθούν δηλαδή σε ιατρικές εξετάσεις. Ναι, οπωσδήποτε. Οπότε για να ανακεφαλαιώσουμε, η συντήρηση των τροφίμων είναι κάτι πολύ βασικό. Η διατροφή μας παίζει το α και το μέγα, νομίζω, ρόλο. Ναι, είναι πάρα πολύ βασικό. Είναι πάρα πολύ βασικό. Που δεν το γνωρίζει ο περισσότερος κόσμος. Δηλαδή είναι καθόλου σημασία, ειδικά και εμείς οι γυναίκες, οι νοικοκυρές στο σπίτι, στο πώς θα πρέπει να συντηρήσουμε τα τρόφιμα και αφού τα μαγειρέψουμε. Γιατί μου λέτε ο ρόλος που καταψύχονται τα τρόφιμα, ναι, ακόμα και όταν είναι μαγειρεμένα ή καινοπά, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο δυστυχώς στην εξέλιξη μετά. Δυστυχώς παίζουν σημαντικό ρόλο. Σημαντικό ρόλο. Δεύτερον, είναι το υλικοβακτηρίδιο του πυλωρού που προείπατε. Υπάρχει κάποια εξέταση ειδική που μπορεί να κάνει κάποιος για να το δει, αν υπάρχει αυτό, ή θα πρέπει να εμφανιστεί η γαστρίτιδα και μετά να τον υποβάλουμε σε συνήθως στα πρώιμα συμπτώματα τα οποία έχουμε, μπορεί, η εξέταση εκλογής είναι η γαστροσκόπηση, όπου από εκεί μπορεί να γίνουν ειδικές και λήψη βιοψιών, αλλά και να πάρθουν δείγματα, τα οποία είναι μια ειδική εξέταση που μπορεί να μας αναδείξει το υλικοβακτηρίδιο του πυλωρού, και από εκεί και πέρα με την κατάλληλη θεραπεία εκρύζωσης μπορεί να απαλλαχθεί κάποιος ασθενής από την. Είναι τόσο απλά με μια απλή γαστροσκόπηση που ο κόσμος τη φοβάται, η οποία πια είναι και ανώδυνη, δεν είναι τόσο επώδυνη όσο ήταν παλιά, και έχει απλοποιηθεί και πάρα πολύ σαν εξέταση. Ναι, είναι και η γαστροσκόπηση, αλλά υπάρχει και μια άλλη μέθοδος, η οποία σίγουρα οι γαστρολόγοι τη γνωρίζουν και μπορούν να σας πούν περισσότερα για αυτά, που μπορεί να ανοιχνευτεί επίσης και στο σάλιο κάποιου ασθενούς. Και στο σάλιο. Mm. Μάλιστα. Να περάσουμε, αν και είπατε ότι είναι μία συμπτωματική νόσος, να περάσουμε στα συμπτώματα της νόσου. Μπορεί κάποιος να εμφανίσει κάποια γενικά συμπτώματα πριν να πούμε ότι έχει νοσήσει, έστω και μικρά, να τα δώσει σημασία ή να μην εξελιχθούν πολύ αργότερα. Το πρόβλημα λοιπόν με το καρκίνο του στομάχου είναι το εξής, ότι δεν υπάρχουν ειδικά συμπτώματα. Γι' αυτό είναι πρόβλημα ότι διαγνώσκεται σχετικά αργά. Συνήθως τα συμπτώματα τα οποία εμφανίζονται είναι ένα επιγαστρικό άλγος, υπάρχει ανορεξία, απώλεια βάρους, ανεμία, ψηλαυτή επιγαστρική μάζα ή ακόμα και δυσφαγία. Με βάση λοιπόν αυτή τη συμπτωματολογία, τη μη ειδική που έχουμε, έχουν γίνει μια κατηγοριοποίηση όσον αφορά τα συμπτώματα. Έχουμε λοιπόν το λανθάνων τύπο, που συνήθως αφορά τους καρκίνους που εντοπίζονται στο σώμα του στομάχου, και εκεί έχουμε τη μη ειδική συμπτωματολογία, όπου έχουμε το επιγαστρικό άλγος που σας είπα, την απώλεια βάρους, την ανορεξία, την ανεμία. Έχει προχωρήσει φαντάζομαι και η εικόνα του ασθενού σε αυτό το σημείο. Ναι. Μετά το επόμενο είναι ο αποφρακτικός τύπος, ο οποίος αυτός είναι ο πιο επικίνδυνος τύπος και αφορά συνήθως καρκίνους, οι οποίοι είτε βρίσκονται στη γαστροεισφαγική συμβολή, δηλαδή στη συνέχεια του εισφάγου προς το στόμαχο, είτε βρίσκονται στο πυλωρό, δηλαδή στη συνέχεια του στομάχου προς το δωδεκαδάκτυλο. Το πρόβλημα λοιπόν με αυτούς τους καρκίνους και την εντόπιση τους είναι το εξής, ότι όσο μεγαλώνουν οι όγκοι που βρίσκονται εκεί, φράσουν τον αυλό, με αποτέλεσμα ο ασθενής να έχει δυσφαγία, να στην αρχή στις στερεές τροφές, μετά καθώς εξελίσσεται η νόσος στις υγρές τροφές, και αυτό συνοδεύεται επίσης και με μεγάλη απώλεια βάρους. Αυτό όσον αφορά τους καρκίνους γαστροσφαγικής συμβολής. Όσον αφορά τους καρκίνους που εντοπίζονται στο πυλωρό, τότε σε αυτή την περίπτωση έχουμε τα συμπτώματα πυλωρικής απόφραξης που εκδηλώνονται κυρίως με εμέτους. Και τέλος έχουμε και σε ένα 30% των ασθενών συμπτώματα τα οποία προσομοιάζουν με τη συμπτωματολογία του πεπτικού έλκους. Και μπορεί να γίνει, θα πρέπει να γίνει διαφορό διάγνωση από τι ακριβώς πάσχει ο ασθενής. Το βασικό, ναι, θα πρέπει να ανακαλυφθεί η αιτία σίγουρα, και από εκεί και πέρα, γιατί μπορεί ένα
γαστροπεπτικό έλκος να εξελιχθεί σε μια καρκινοματώδη κατάσταση. Όταν φτάνουν στο ιατρείο σας, το πιο συχνό αίτιο ποιο είναι? Έρχονται γιατί έχουν συνεχείς αιμετούς και δυσφαγία συνήθως? Όχι, συνήθως αυτά είναι αίτια τα οποία τα βρίσκουμε σε προχωρημένους καρκίνους και δυστυχώς το πρόβλημα είναι ότι οι περισσότεροι καρκίνοι που διαγιγνώσκονται είναι σε προχωρημένο στάδιο. Συνήθως ξεκινάει με επιγαστραλγία ή ανορεξία. Αυτά είναι τα και απώλεια βάρους. Αυτά είναι τα πρώιμα συμπτώματα τα οποία θα μπορούσαμε να πούμε. Να περάσουμε τώρα. Έχετε εξειδικευθεί στην Αγγλία, μάλιστα στο νοσοκομείο του Hammersmith του Λονδίνου, ναι, στη χειρουργική του ανατέρου πεπτικού, έτσι δεν είναι? Ναι. Οπότε είστε ο πιο ειδικός για να μας πείτε για τις καινούριες διαγνωστικές μεθόδους που έχουμε στην νόσο και τις θεραπευτικές προσεγγίσεις. Πώς μπορούμε δηλαδή και να το διαγνώσουμε αλλά και να θεραπεύσουμε τον καρκίνο του στομάχου? Ναι, λοιπόν, όσον αφορά λοιπόν τη διαγνωστική προσέγγιση, αυτό που δεν πρέπει να ξεχνάμε, το πρώτο και το κύριο το οποίο υπήρχε ανέκαθεν στην ιατρική είναι η κλινική εξέταση του ασθενούς. Όπου εκεί μπορούμε σίγουρα να ψηλαφίσουμε μια μάζα ή μπορούμε να διαγνώσουμε ασκίτη ή γενικά να δούμε ένα ψηλαφιτό ύπαρ ή ακόμα μπορούμε και να ψηλαφίσουμε τον υπερκλείδιο λεμφαδένα. Όπου όλα αυτά δυστυχώς όμως είναι σημαία ενός προχωρημένου καρκίνου του στομάχου. Η πλέον εξέταση, ενδεδειγμένη διαγνωστική εξέταση για το καρκίνο του στομάχου, είναι η ενδοσκόπηση του ανατρόπου πεπτικού, δηλαδή η γαστροσκόπηση με απλά λόγια. Αυτή η εξέταση μας δίνει ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Πρώτον, να τεκμηριώσουμε μακροσκοπικά την ύπαρξη του όγκου και δεύτερον, να κάνουμε τη λήψη, να προχωρήσουμε σε λήψη βιοψιών, ώστε να έχουμε και τη μικροσκοπική τεκμηρίωση. Τα μόνο προβλήματα είναι ότι σε περίπτωση που έχουμε ένα πολύ μικρό όγκο μπορεί να διαλάθει ή και επίσης σε περίπτωση που έχουμε έναν όγκο το οποίο εντοπίζεται στο έλασον τόξο, σε ένα σημείο του στομάχου, τότε εκεί είναι δύσκολη η πρόσβαση. Αλλά η επόμενη μέθοδος, η οποία είναι η πιο, που μας δίνει πάρα πολύ σημαντικές πληροφορίες για την διάγνωση του καρκίνου του στομάχου, είναι το ενδοσκοπικό υπερηχογράφημα. Είναι μια σχετικά καινούργια μέθοδος, αλλά το μεγάλο πλεονέκτημά της είναι ότι μας δίνει πληροφορίες σχετικά με το βαθμό διήθησης του καρκίνου στους διάφορους χιτώνες του στομάχου και επίσης μας δίνει πληροφορίες σχετικά με την περιγαστρική λεμφαδενική συμμετοχή. Δύο πολύ βασικούς προγνωστικούς παράγοντες και στην αντιμετώπιση αλλά και στην υπεραιτέρω επιβίωση των ασθενών. Η αξονική τομογραφία έχει ρόλο στη σταδιοποίηση προκειμένου να δούμε αν κάποιος ασθενής έχει απομακρυσμένες μεταστάσεις. Επίσης, το PET χρησιμοποιείται πάρα πολύ σαν διαγνωστική μέθοδος γιατί έχει μια ευαισθησία στη διάγνωση του καρκίνου του στομάχου της τάξης του 94%, πάρα πολύ μεγάλη ευαισθησία. Και επίσης μια καινούργια μέθοδος που εφαρμόζεται τα τελευταία χρόνια, γενικά στα κέντρα αναφοράς και όπου την εφαρμόζουμε στο πανεπιστημιακό, είναι η διαγνωστική λαπαροσκόπηση, όπου εκεί μας δίνει πληροφορίες για περιτονιακές εμφυτεύσεις, δηλαδή σε περίπτωση που έχουμε μεταστάσεις στο περιτόνιο, και επίσης μας δίνει που μπορούμε να κάνουμε και κυταρολογική εξέταση, επίσης δύο σημαντικοί προγνωστικοί δείκτες. Δηλαδή το βασικό είναι, υπάρχουν κάποιοι προγνωστικοί παράγοντες, οι οποίοι αυτοί θα καθορίσουν και τις θεραπευτικές μας επιλογές. Ο πρώτος βασικός προγνωστικός παράγοντας είναι η σταδιοποίηση, την οποία χρησιμοποιείται παγκοσμίως η σταδιοποίηση κατά TNM, όπου το ΤΑΦ ανταποκρίνεται στο βαθμό διήθησης του όγκου, το 1 ανταποκρίνεται στην λεμφαδενική συμμετοχή και το M στις απομακρυσμένες μεταστάσεις. Αυτή είναι η μέθοδος σταδιοποίησης που χρησιμοποιούμε στην Ευρώπη και στην Αμερική. Στην Ασία χρησιμοποιούν μια άλλη μέθοδο, η οποία είναι παρόμοια μεν. Επίσης, το άλλο σημαντικό είναι χρησιμοποιούμε την ιστολογική διαφοροποίηση του όγκου. Δηλαδή, ένας όγκος χαμηλής διαφοροποίησης έχει μια πτωχή πρόγνωση. Παίζει σημαντικό ρόλο η εντόπιση του όγκου. Επιφανειακοί όγκοι επίσης έχουν χαρακτηρίζονται από πτωχή πρόγνωση. Γιατί επεκτείνονται συνήθως κατά συνέχεια ιστού, πέραν και της λεμφικής διασποράς τους. Και τέλος, αυτό το οποίο είναι ένας σημαντικός προγνωστικός παράγοντας, είναι η εκτομή του όγκου να γίνεται επί υγιών ορίων. Να καθαρίζεται δηλαδή, καλά να το ναι, πούμε να μην απλώς υπάρχει, για να ναι, καταλάβει. Να είναι υγιή τα όρια τα οποία θα προχωρήσουμε στην εκτομή. Με ρωτήσατε τώρα για τις θεραπευτικές επιλογές τις οποίες έχουμε.
Ξεκινήσουμε λοιπόν για τον πρώιμο γαστρικό καρκίνο. Δυστυχώς στη χώρα μας δεν είναι ελάχιστοι καρκίνοι που διαγνώσκονται σε αυτό το στάδιο. Αλλά κάποιος καρκίνος ο οποίος θεωρείται πρώιμος γαστρικός καρκίνος σημαίνει ότι βρίσκεται στις αρχικές στιβάδες του στομάχου, που απλά στο βλενογόνο και στον υποβλενογόνο. Το θετικό είναι ότι αυτοί οι καρκίνοι μπορεί να εξαιρεθούν με την ενδοσκοπική υποβλενογόνια εκτομή, μια μέθοδος που εφαρμόζεται από τους γαστρολόγους, δεν χρειάζεται χειρουργική παρέμβαση και έχουν ένα πάρα πολύ καλό ποσοστό επί πενταετούς επιβίωσης, το οποίο φτάνει το 95%. Δηλαδή βλέπετε πόσο σημαντικό είναι το πρώιμο να στάδιο. Έχει να διαγνωστεί ένας καρκίνος στο πρώιμο στάδιο. Και το σημαντικό, βέβαια, αυτό προϋποθέτει ότι έχουμε ένα καρκίνο που είναι μικρό σε μέγεθος, δηλαδή είναι μικρότερος από 2 εκατοστά. Είναι στο αρχικό στάδιο, ναι, δεν είναι έχει εξωφυτικός, επεκταθεί. Ναι, και είναι και εντοπίζεται στις στιβάδες τις οποίες αναφέραμε πιο επάνω. Τώρα, για τους άλλους καρκίνους, τους πιο τοπικά προχωρημένους καρκίνους, εδώ η θεραπεία είναι η χειρουργική. Η οποία, η χειρουργική θεραπεία, τι αποσκοπεί. Αποσκοπεί στην εκτομή του όγκου σε επιγειών ορίων, αυτό είναι πολύ σημαντικό, την οποία την καθορίζουμε ως ρο-0 εκτομή. Επίσης, αποσκοπεί στον εκτεταμένο λεμφαδινικό καθαρισμό και ας εξηγήσω μετά γιατί παίζει σημαντικό ρόλο ο λεμφαδινικός καθαρισμός. Αποσκοπεί στην μειωμένη νοσηρότητα και θνητότητα του ασθενούς και φυσικά και στην ποιότητα ζωής. Όσον αφορά τώρα πώς προχωράμε στη χειρουργική προσέγγιση. Οι καρκίνοι οι οποίοι εντοπίζονται, έχουν μια κεντρική εντόπιση στον στόμαχο, αντιμετωπίζονται με ολική γαστρεκτομή, αφαιρούμε όλο το στομάχι. Επίσης και οι καρκίνοι που είναι διάχυτου του τύπου έχουν την ίδια αντιμετώπιση. Συγγνώμη που σας διακόπτω, για να καταλάβει ο κόσμος, πάτε λίγο πιο επιθετικά για να μην υπάρξουν και μεταστάσεις στο μέλλον, φαντάζομαι. Γι' αυτό κάνετε και την ολική γαστρεκτομή. Ναι, σε αυτό παίζει ρόλο μετά και ο λεμφαδενικός καθαρισμός, ο οποίος κάνουμε και θα το αναλύσουμε μετά. Αντίθετα, οι όγκοι οι οποίοι βρίσκονται περιφερικά του στομάχου, δηλαδή προς το κάτω τμήμα του στομάχου, σε αυτή την περίπτωση χρειάζεται να έχουμε ένα όριο εκτομής, το οποίο είναι στα 6 εκατοστά, καθαρό όριο, και προχωρούμε στην επέμβαση που λέγεται η φωλική γαστρεκτομή. Δηλαδή αφαιρούμε ουσιαστικά τα 3 τέταρτα του στομάχου. Μετά, η συνέχεια του πεπτικού σωλήνα αποκαθίσταται με... Φέρνουμε ένα τμήμα του λεπτού εντέρου και το αναστομώνουμε είτε στον ισοφάγο στην περίπτωση ολικής γαστρεκτομής, είτε στον απομείνον στόμαχο. Το σημαντικό, αυτό που έχει αλλάξει θεραπευτική προσέγγιση τα τελευταία χρόνια και έχει επηρεάσει πάρα πολύ τα ποσοστά επιβίωσης και τη θνητότητα είναι το εξής. Είναι δύο. Είναι ο λεμφαδινικός καθαρισμός και είναι η χρήση της νοεπικουρικής χημειοθεραπείας. Ας πω για τον λεμφαδινικό καθαρισμό εξ αρχής. Ο τρόπος μετά γενικά διασποράς του καρκίνου γίνεται είτε κατά συνέχεια ιστών που θα γίνει στις παρακείμενες δομές, είτε γίνεται με τη λεμφαδενική διασπορά. Έχει βρεθεί ότι όγκοι οι οποίοι εντοπίζονται στο βλενογόνο έχουν μια λεμφαδενική διασπορά της τάξης του 6 με 10%. Όγκοι οι οποίοι βρίσκονται στο δεύτερο ηχτόνα, στον υποβλενογόνο, έχουν μια λεμφαδενική διασπορά, είναι της τάξης του 20%, και όσο πάμε προς τα έξω, προς το στόμαχο, ας το πω έτσι απλά, δηλαδή στο μυϊκό ηχτόνα πλέον, η λεμφαδενική διασπορά είναι κατά 60%. Γενικά, ο στόμαχος περιβάλλεται από 16 λεμφαδενικές ομάδες, όπου έχουμε οι 6 είναι περιγαστρικές και οι υπόλοιπες 10 είναι ομάδες γειτονικών δομών. Ουσιαστικά, εμείς αυτό που κάνουμε πλέον και έχει παγιωθεί σαν τακτική και στις περισσότερες χώρες πλέον, είναι να γίνει ένας εκτεταμένος λεμφαδενικός καθαρισμός, που λέμε D2, δηλαδή αφαιρούμε το στομάχι με τους περιγαστρικούς λεμφαδένες και ταυτόχρονα αφαιρούμε και τις λεμφαδενικές ομάδες που βρίσκονται σε γειτονικές δομές όπως είναι η κοινή υπατική αρτηρία, η σπληνική, ο αλήριος τρίποδας και η αριστερά γαστρική αρτηρία. Και αυτό γιατί έχει βρεθεί ότι ο εκτεταμένος λεμφαδενικός καθαρισμός σε D2 εκτομή που λέμε, έχει βελτίωση του ποσοστού επιβίωσης κατά 25% σε σχέση με έναν απλή εκτομή του όγκου. Και αυτό έχει υποστηριχθεί από πολυκεντρικές μελέτες και πλέον έχει καθιερωθεί σαν πάγια τακτική και από τις περισσότερες εταιρείες, χειρουργικές εταιρείες του ανώτερου πεπτικού, αλλά και στις περισσότερα νοσοκομεία παγκοσμίως. Το άλλο το οποίο είναι σημαντικό είναι η νοεπικουρική χημειοθεραπεία.
Τι σημαίνει επικουρική θεραπεία, επικουρική χημειοθεραπεία. Ουσιαστικά η φιλοσοφία της είναι η μείωση του φορτίου της νόσου. Δηλαδή το downstaging όπως λέγεται. Και με αποτέλεσμα να έχουμε και πιο ριζική εκτομή και να έχουμε μια καλύτερη ανταπόκριση του ασθενή και στη μελλοντική χημειοθεραπεία, αλλά επίσης υπάρχουν περιπτώσεις όπου εξαφανίζεται ο όγκος. Σε αυτή την περίπτωση σημαίνει ότι ακολουθούνται κάποια σχήματα τα οποία δίνουμε τρεις κύκλους πριν το χειρουργείο, γίνεται μετά το χειρουργείο και μετά γίνονται άλλοι τρεις κύκλοι χημειοθεραπείας μετά. Ποιο είναι τώρα η πρώτη, αυτό ξεκίνησε από τη Μεγάλη Βρετανία με την πρώτη μελέτη που ήταν η μελέτη MAGIC, όπου εκεί έδειξε ότι ασθενείς που υποβλήθηκαν σε νοεπικουρική χημειοθεραπεία και χειρουργείο είχαν καλύτερο ποσοστό επιβίωσης κατά 36%. Δηλαδή είναι στο ήδη υπάρχουν ποσοστό επιβίωσης, προσθέτουμε συν... Το 25 που είπαμε πιο πριν. Όχι, είναι το 25 στον εμφανδενικό καθαρισμό και προσθέτουμε και το 36. 6. Και σε συνδυασμό με την απλή χειρουργική εκτομή. Και υπάρχει και μια σύγχρονη μελέτη που έρχεται να το επιβεβαιώσει αυτό, μια πολυκεντρική μελέτη, η μελέτη FLOT, με το σχήμα FLOT, όπου εκεί βλέπουμε πλέον ότι υπάρχει και, δηλαδή το ποσοστό επιβίωσης είναι όσον αφορά σε χρονικό διάστημα μηνών, ήταν 50 μήνες έναντι 35 μηνών με μόνο την απλή χειρουργική. Βέβαια αυτό εφαρμόζεται σε τοπικά προχωρημένους όγκους. Υπάρχουν διάφορες πολυκεντρικές μελέτες οι οποίες τρέχουν που προσπαθούν να δούνε και σε λιγότερο τοπικά προχωρημένους όγκους αν έχει κάποιο ρόλο. Και γενικά τα στοιχεία είναι ενθαρρυντικά. Αυτό το οποίο εμείς προσπαθούμε και κάνουμε πλέον στην Πανεπιστημιακή Χειρουργική Κλινική είναι ότι ακολουθούμε τα διεθνή πρωτόκολλα, εφαρμόζουμε και τις δύο, και τη χειρουργική αντιμετώπιση με βάση και το εκτεταμένο λεμφαδενικό καθαρισμό, αλλά και την νοεπικουρική χημειοθεραπεία. Και έχουμε εγκαταστήσει και μια συνεργασία με κέντρα αναφοράς της Μεγάλης Βρετανίας, του νοσοκομείου του Χάμπστεντ του Λονδίνου, όπου είχα τη τιμή και τη χαρά να εκπαιδευτώ εκεί, να μετεκπαιδευτώ και να εργαστώ. Είναι τιμή για τη Θεσσαλία να συνεργαζόμαστε το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο με το Νοσοκομείο της Αγγλίας για τους ασθενείς μας και εδώ. Χαίρομαι πάρα πολύ που έχει προχωρήσει τόσο πολύ η επιστήμη και πόσο μάλλον γιατί η Θεσσαλία είναι λίγο παραμελημένη σαν νομός σε τέτοια περιστατικά. Αυτό προσπαθούμε να το αλλάξουμε και το επόμενο βήμα το οποίο έχουμε στόχο να κάνουμε είναι αυτό που έχει εξελιχθεί, είναι πλέον η λαπαροσκοπική χειρουργική όσον αφορά την εκτομή του καρκίνου του στομάχου. Στα μέχρι τώρα δεδομένα φαίνεται ότι είναι μια ασφαλής μέθοδος για όγκους οι οποίοι είναι λιγότερο τοπικά προχωρημένοι. Και αυτό γιατί. Γιατί μένα έχει το πλεονέκτημα της μικρότερης νοσηλείας, της λιγότερης απώλειας αίματος, απ' την άλλη όμως υστερεί ακόμα στον εκτεταμένο λεμφαδενικό καθαρισμό. Ο στόχος μας λοιπόν είναι να εφαρμόσουμε τη λαπαροσκοπική χειρουργική στην εκτομή του καρκίνου του στομάχου και στην κλινική μας. Και γιατί η κυμιοθεραπεία είναι πολύ πιο εύκολη από τη λαπαροσκοπική χειρουργική από την ανοιχτή χειρουργική. Σε αυτό εδώ το σημείο τώρα για το τέλος, θα ήθελα να πούμε, επειδή είναι μια συμπτωματική νόσος με πολύ υψηλή θνησιμότητα, όπως προείπατε, ποια είναι η πρόληψη, γιατί η πρόληψη είναι καλύτερη από τη θεραπεία, λένε συνήθως. Υπάρχει πρόληψη σε αυτό το νόσημα. Θέλετε να μας δώσετε 2-3 συμβουλές? Κοιτάξτε, δείτε, ποια είναι η πρόληψη. Η πρόληψη είναι όσον αφορά τις διατροφικές συνήθειες. Δηλαδή, η αλλαγή των διατροφικών συνθήκων παίζει μεγάλο ρόλο στην πρόληψη της νόσου. Και το άλλο το... Ειδικά οι άντρες, να το πούμε και αυτό, γιατί είναι η θνησιμότητα μεγαλύτερη. Προσβάλλει περισσότερο τους άντρες. Δυστυχώς πάντα οι άντρες προσβάλλονται. Οπότε οι γυναίκες να προσέχουν τι μαγειρεύουν στους άντρες. Σωστό, πολύ σωστό αυτό. Πολύ σωστή προσέγγιση, αν μαγειρεύουν, ναι. Αλλά και το άλλο το οποίο για μένα είναι πολύ σημαντικό είναι να υπάρχει και ο έλεγχος. Δηλαδή, αυτό που έχουν κατορθώσει πλέον στις ασιατικές χώρες. Ναι, μεν γιατί έχουν ένα μεγαλύτερο ποσοστό, αλλά αυτό που έχουν κατορθώσει με τον ενδελεγχή έλεγχο, δηλαδή τα screening test στο μαζικό πληθυσμό, καθαιρώνοντας τη γαστροσκόπηση σαν υποχρεωτική σε ειδικές ομάδες, αλλά και όχι μόνο και μετά από μια ηλικία, δηλαδή μετά την ηλικία των 50 ετών. Είναι μια κλινική εξέταση εκλογής, θα λέγαμε πρώτης εκλογής. Έχουν καταφέρει να διαγνώσκουν το 40% των καρκίνων που διαγνώσκουν είναι στο πρώιμο στάδιο. Οπότε είναι καλύτερη πρόληψη
και από πλευράς επιβίωσης εννοείται, αλλά και από πλευράς κόστους για ένα δημοσιονομικό σύστημα, παρά η θεραπεία. Οπότε ο κόσμος θα πρέπει να ενημερωθεί. Εγώ νομίζω ότι είναι λυπής και η ενημέρωση πάνω στο κομμάτι αυτό. Οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν ότι μετά από κάποια ηλικία πρέπει να κάνουν και γαστροσκόπηση. Εδώ δεν γνώριζαν ότι θα έπρεπε να κάνουν και μαστογραφία οι γυναίκες σε μικρότερη ηλικία, τώρα που αρχίζει και είναι και μικρότερη ηλικία. Οπότε ξεκινάμε με τον κύκλο των εξετάσεων. Δίνουμε μεγάλη σημασία στα συμπτώματα που προείπαμε, για να έρθουμε με λιγότερη ζημιά, ας το πούμε, στο δικό σας ιατρείο και να μπορέσετε να το αντιμετωπίσετε όσο γίνεται πιο ανέμακτα, θα πω εγώ. Αυτός είναι και ο σημαντικός όρος ο δικός σας, ο οποίος προσπαθούμε να περάσουμε αυτό το μήνυμα πλέον, γιατί αν μη τι άλλο θέλουμε, εννοείται, μικρότερο ποσοστό ασθενών που έχουν καρκίνο του στομάχου. Σας ευχαριστούμε πολύ και εγώ σε αυτό σας ευχαριστώ το σημείο. Πάρα πολύ. Ήταν τιμή μου που ήρθατε σήμερα εδώ και μιλήσαμε για αυτό το νόσημα, γιατί πραγματικά είναι πολύ δύσκολο να το βιώσει και να το αντιμετωπίσει κάποιος. Εγώ έχω μία εικόνα, γιατί είμαι στο χώρο της υγείας χρόνια και το γνωρίζω, αλλά πραγματικά, έστω αν μπορούμε να βοηθήσουμε από τη σημερινή συνέντευξη ένα άτομο να μπορέσει τουλάχιστον να καταλάβει ότι υπάρχει από κάτι τέτοιο και να απευθυνθεί στον ειδικό, θα είμαι πολύ χαρούμενη σήμερα. Ναι, και αυτό το οποίο είναι σημαντικό είναι ότι υπάρχουν ελπιδοφόρα μηνύματα. Δηλαδή, τα τελευταία χρόνια έχουμε καταφέρει να μειώσουμε τη θνητότητα από το καρκίνο του στομάχου κατά 30% σε σχέση με τις προηγούμενες δεκαετίες. 30% είναι λίγο παραπάνω από 1 στους 4. Ναι, οπότε είναι ναι, πάρα πολύ σημαντικό να το γνωρίζει αυτό ο κόσμος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ για την τιμή. Και εγώ. Ναι, και σε αυτό το σημείο τώρα, που έχουμε ολοκληρώσει την κουβέντα μας με τον κύριο Χριστοδουλίδη, μπορούμε να περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε πάλι κοντά σας. Το κτηματομεσητικό γραφείο B. Pappas είναι μέλος του ελληνικού δικτύου B. Real Estate με 25 γραφεία σε όλη την Ελλάδα και ένα επιτελείο 150 συμβούλων ακίνητης περιουσίας. Η B. Pappas, ξεπερνώντας τα στενά όρια του μεσητικού γραφείου, σας παρέχει στοχευμένα, εύκολα και γρήγορα ένα μεγάλο εύρος υπηρεσιών. B. Pappas, στη Λάρισα. Πυροσβεστικά είδη Μπέσιος σας παρουσιάζουν τις επαναχρησιμοποιούμενες μάσκες προσώπου που παρέχουν ασφαλή λύση με το να συγκρατούν τα σταγονίδια που φεύγουν με την αναπνοή. Η εφαρμογή της είναι ιδανική για τις βιομηχανίες, τα νοσοκομεία αλλά και στην καθημερινή μας δραστηριότητα. Τα πλεονεκτήματά της είναι πολλά. Πολλαπλές χρήσεις, άνετη εφαρμογή, υφασμάτινο υλικό για υγιεινή εφαρμογή μεγάλης διάρκειας. Πλένεται στους 60 βαθμούς Κελσίου και ταυτόχρονα, σιδερώνοντάς την αποστηρώνεται. Κάθε συσκευασία περιέχει ένα τεμάχιο και θα την αποκτήσετε στην προνομιακή τιμή του 1,60 €. Θα τις βρείτε στα πυροσβεστικά είδη Μπέσιος, Ιρών Πολυτεχνείου 90, στη Λάρισα. Κάντε την παραγγελία σας τώρα! Επιστρέψαμε λοιπόν στη δεύτερη ενότητα της εκπομπής μας και κοντά μας έχουμε την τιμή να έχουμε για ακόμα μία φορά καλεσμένο τον επιστημονικό συνεργάτη της εκπομπής μας, τον κύριο Δελικούκο, ιατρό γενικό χειρουργό, εξειδικευμένο στις παθήσεις του προκτού. Κύριε Δελικούκο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Παπαϊωάννου. Ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκλησή σας και είμαι έτοιμος να απαντήσω
σε ό,τι ερωτήσεις που μπορούν να βοηθήσουν το κοινό μας. Θα συζητήσουμε το πρώτο θέμα που θα συζητήσουμε σε αυτήν εδώ την ενότητα. Είναι κάτι που είναι πολύ επίκαιρο και αφορά πάρα πολύ κόσμο. Στις 4 Μαΐου ξεκινάμε όλοι ξανά τη ζωή μας από την αρχή, θα μπορούσαμε να πούμε. Επιστρέφουμε στις καθημερινές μας συνήθειες, αν και η ζωή ποτέ δεν σταματάει. Και εσείς ξεκινάτε ξανά κανονικά τη δουλειά σας, τα ιατρία, τα χειρουργεία θα ξεκινήσουν πάλι από την αρχή. Τα επίγοντα γινόταν, θα αρχίσουν τώρα και τα τακτικά. Θέλουμε να μας πείτε με 2-3 κουβέντες τι προληπτικά μέτρα θα πρέπει να λάβουν οι ασθενείς που θα προβούν σε κάποιο χειρουργείο. Θα ξεκινήσουμε με τα μέτρα προληπτικά προενχειρητικά. Τι οδηγίες έχετε λάβει, φαντάζομαι, και από τον ΕΟΕΔΗ, πώς θα γίνονται τα χειρουργεία από εδώ και πέρα, με την εγχειρητικά και κατά τη διάρκεια της παραμονής του ασθενού στο σπίτι. Καταρχήν, κυρία Παπαϊωάννου, πρέπει να πω ότι τα γιατρία, όπως και οι κλινικές, όπως και τα νοσοκομεία, ποτέ δεν έκλεισαν σε αυτό το χρονικό διάστημα, ούτε αφιερώθησαν αποκλειστικά στην αντιμετώπιση του κορονοϊού. Και τούτο γιατί, όπως γνωρίζουμε, υπάρχουν πάρα πολλές άλλες παθήσεις, οι οποίες είτε είναι χρόνιες είτε είναι έκτακτες παθήσεις, επίγουσες, οι οποίες έπρεπε να αντιμετωπιστούν. Βέβαια, παρατηρήθηκε το φαινόμενο αυτό το χρονικό διάστημα περίπου των 2 μηνών, κάποιοι ασθενείς, κάποιοι φίλοι να μην έρχονται φοβούμενοι μήπως κολλήσουν από τον κορονοϊό στα νοσοκομεία ή στα γιατρία μας, με αποτέλεσμα κάποιες απλές παθήσεις να γίνουν πολύ πιο χειρότερες, πολύ πιο σοβαρές. Και δεν λέμε για τις υποθέσεις που γνωρίζει όλος ο κόσμος, για εμφράγματα τα οποία μείναν στο σπίτι και έφτασαν σε κατάσταση βαρύτερη από ό,τι έπρεπε, ή για εγκεφαλικά επεισόδια, αλλά και για την ειδικότητά μου να αναλύσω ορισμένα θέματα, ασθενείς με οξία σκολικοειδίτιδα που θα μπορούσαν να χειρουργηθούν τις πρώτες ώρες πολύ εύκολα, λαπαροσκοπικά, έφτασαν να έρθουν με περιτονίτιδα στο νοσοκομείο, στις κλινικές, και να έχουν αποστήματα ενδοκυλιακά και η ζωή τους να κινδυνεύει. Επίσης, ασθενείς με κύλη, που μια βουβονοκύλη μπορεί να χειρουργηθεί μέσα σε μια ώρα, γίνεται λαπαροσκοπικά, μπορεί να, αν καθυστερήσει, να προσέλθει ασθενής με ηλαιό, όπως έχει γίνει, και επίσης με στραγγαλισμό του εντέρου, συστροφή του εντέρου, και να προβούμε σε εντερεκτομές και σε βαριές επεμβάσεις. Απλά αποστήματα ήταν καθυστερημένα και οδήγηθηκαν οι ασθενείς σε συψεμία, με κίνδυνο της ζωής τους ή και απώλεια ζωής. Κάνω λοιπόν έκκληση τώρα, έτσι που βεβαίως εξομαλύνεται κάπως η κατάσταση, οι ασθενείς να μην αμελούν την επίσκεψη στο γιατρό, στα γιατρία ή στο κλινικές, στα νοσοκομεία, γιατί πέραν του κορονοϊού που ευτυχώς τα μέτρα που έλαβε το κράτος, η κυβέρνηση και οι δημοξιολόγοι μας κράτησαν πολύ, σε πολύ καλό επίπεδο εν σχέση με τον υπόλοιπο κόσμο που γνωρίζουμε πολύ καλά, και ευτυχώς δεν έχουμε σοβαρότερα θέματα με αυτό τον κορονοϊό, αφού λάβουμε βέβαια τα μέτρα που θα πούμε προστασίας. Εν τούτοις υπάρχουν και όλες οι άλλες παθήσεις και φοβόμαι μήπως το τέλος αυτής της πανδημίας οι απώλειες από τις άλλες κοινές παθήσεις είναι περισσότερες από τις απώλειες που θα έχουμε από τον κορονοϊό. Αυτή λοιπόν την έκκληση, αρχίζοντας την εκπομπή, παρακαλώ να την έχουν υπόψη τους όσοι μας ακούνε και να μην καθυστερούν την διάγνωση και την αντιμετώπιση των παθήσεων τους. Να το υφιστήσουμε την προσοχή στο κοινό μας, γιατί μπορεί κάτι που να τους φαίνεται πολύ απλό να είναι πολύ σοβαρό, να φοβούνται, όπως είπατε, φοβάται ο κόσμος. Η αλήθεια είναι αυτή, φοβούνται πάρα πολύ. Φοβούνται κάποιοι να βγουν και από το σπίτι τους, όχι απλά να πάνε στο γιατρό τους. Και τελικά να καταλήγουν από κάτι άλλο, να έχουν γλιτώσει από τον COVID-19, από τον κορονοϊό δηλαδή, και να καταλήγουν από κάποιο άλλο επικείμενο νόσημα που έχουν, το οποίο είναι πιο σοβαρό. Και βέβαια, αυτό που λέτε, υπάρχει και άλλη κατηγορία ασθενών, γιατί αν κάποιος έκανε το Σαντορίνικο μια βόλτα στην περιοχή του ποινιού, έτσι, στην ριβιέρα της Λάρισας που λέμε, θα έβλεπε εκατοντάδες κόσμο. Με τα μέτρα που υπάρχουν, να βρίσκεται εκεί. Και μου έκανε εντύπωση, εγώ πέρασα με το αυτοκίνητο. Και πολύ σωστά οι αρμόδιοι της Δημοτικής Αστυνομίας, της Αστυνομίας, της Τροχιάς, προσπαθούσε να αποσυμφορήσει αυτό τον κόσμο που ήταν εκεί. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι τώρα σε λίγες μέρες που θα πάψουν και τα μέτρα, τι πρέπει να γίνεται. Τώρα πλέον έγκυται στην προσωπική μας ευθύνη. Είναι, τώρα θα πάρουμε την ατομική ευθύνη, πιστεύω. Γιατί και εγώ, μέχρι τώρα μας επεβάλλεται κάτι. Τώρα πρέπει οι ίδιοι να επιβληθούμε στον εαυτό μας. Δεν τελείωσε το θέμα της πανδημίας. Η πανδημία είναι σε εξέλιξη. Στο χέρι μας είναι να μην γυρίσουμε πίσω. Αυτό ακριβώς, να υφιστήσουμε την προσοχή τώρα. Τώρα αναλαμβάνουμε καθένα την ατομική ευθύνη και έχουμε ευθύνη όχι μόνο προς εμάς, αλλά και στους υπολείπους γύρους μας. Επίσης, να διαβεβαιώσω για την ερώτηση που μου κάνατε, ότι και στα γιατρία
και στα πολυατρία και στις κλινικές και στα νοσοκομεία λαμβάνονται όλα τα μέτρα προστασίας, όχι μόνο των εργαζομένων, αλλά και εκείνων που προσέρχονται. Δεν είναι όλα, υπάρχει ένα συγκεκριμένο σημείο που πηγαίνουν κάποιοι που υπάρχει πιθανότητα να έχουν μολυνθεί, δεν έχουν ένα πυρετό, κάτι τέτοιο και να έχουν με τον κορονοϊό. Και ευτυχώς στο μέρη μας έχουμε πολύ μικρό ποσοστό κρουσμάτων, πολύ μικρό ποσοστό ασθενών και πολύ μικρό ποσοστό θανάτων επίσης, και αυτό είναι πάρα πολύ παρήγορο. Θα ξεκινήσουμε την πρώτη ερώτηση που έχω να σας κάνω, κύριε Δηλικούκο, η οποία είναι: ποια είναι τα προληπτικά μέτρα κατά την είσοδο των ασθενών για προγραμματισμένο χειρουργείο? Τα προληπτικά μέτρα είναι αυτά που υπήρχαν πάντοτε. Επιπλέον, ο ασθενής προσέρχεται φορώντας γάντια, φορώντας τη μάσκα, έχοντας πλύνει τα χέρια του. Του συνιστούμε πριν μπει μέσα να συνεχίσει να πλύνει πάλι τα χέρια του προσεκτικά όπως πρέπει και να γίνονται όλες οι διαδικασίες μέχρι να μπει στην αίθουσα του χειρουργείου με συνθήκες ασυψίας και δυσυψίας. Γινόταν αυτό πάντοτε, αλλά τώρα είναι ακόμη μεγαλύτερο. Δηλαδή το προσωπικό από την καθαρίστρια, από την κοπέλα στη ρεσεψιόν δεν φορούσε μάσκα ούτε γάντια. Τώρα φοράει μάσκα, φοράει γάντια και υπάρχουν και προστατευτικά με plexiglass τα οποία έχουν ούτως ώστε να μην έρχονται σε επαφή με τον προσωπικό ή ασθενείς. Θα μπουν στο χειρουργείο, θα ληφθούν όλα τα μέτρα που πρέπει και μετά επίσης στο χειρουργείο όλες οι συνθήκες ασυψίας και δυσυψίας και όπως λαμβάνω πάντοτε, διότι μιλάμε για χειρουργείο, το χειρουργείο είναι το άγιο τμήμα ενός νοσοκομείου, γιατί εκεί καταλαβαίνετε δεν ακριβώς δεν επιτρέπεται ούτε η παραμικρή εφησυχασμός όταν αφορά το λοιμόξιο. Τώρα είναι ακόμη και περισσότερο πιο έντονα τα μέτρα. Η επόμενη ερώτηση που έχω να σας κάνω είναι: ποια είναι τα μεταχειρητικά μέτρα που θα δώσετε εσείς ως χειρουργός για τον ασθενή στο σπίτι, τι θα πρέπει να προσέχει για την αποκατάστασή του? Εκτός από τα γενικά μέτρα, τα οποία βεβαίως αφορούν στο, όπως λέγαμε πάντοτε, τι θα φάει, τι θα πει, πώς θα επιρρεπηθεί το τραύμα του ή αν πρέπει να επανέλθει για να δούμε εμείς το τραύμα, είναι τα επιπλέον μέτρα, τα γενικά, που αφορούν την πανδημία. Δηλαδή, το συχνό πλύσιμο των χεριών, η απομόνωση σε ένα δωμάτιο ή δυνατόν για να έχει ησυχία, η αποφυγή συναναστροφής με άλλα μέλη όσο δίνεται το δυνατόν και ειδικά σε άτομα υψηλού κινδύνου, σε άτομα που είναι ευαίσθητης ηλικίας και ευαίσθητες με ευαίσθητες παθήσεις, και επίσης σε περίπτωση που διαπιστώσει κάποιο πυρετό, που μπορεί τις περισσότερες φορές να οφείλεται στην άμεση μεταχειρητική περίοδο. Εν τούτης, θα πρέπει να ειδοποιήσει τον γιατρό του, ούτως ώστε ο γιατρός να λάβει τα κατάλληλα μέτρα, να τον επισκεφθεί ίσως στο σπίτι, να τον εξετάσει και να δει αν αυτός ο πυρετός προέρχεται από κάποια αιτία που είναι το τραύμα, που είναι μια σχετική αφυδάτωση που υπάρχει μεταχειρητικά ή αν κρίνει ο γιατρός ότι πρέπει να είναι από κάποια άλλη αιτία. Θα υποβάλλονται οι ασθενείς που θα προετοιμάζονται για χειρουργείο σε τεστ για τον COVID-19? Υποχρεωτικά. Υποχρεωτικά. Αυτό είναι υποχρεωτικό. Και αυτό είναι ένα τεστ το οποίο είναι εύκολο, είναι απλό, έτσι γίνεται σε λίγες ώρες. Συνήθως ο ασθενής έρχεται την παραμονή από κάποια επέμβαση, μπορεί να έρθει αυθημερών, είναι μια επέμβαση που θα γίνει μετά το μεσημέρι, το απόγευμα. Έχουμε το χρόνο να βγουν τα αποτελέσματα γι' αυτό. Γιατί πρέπει να τονίσω κάτι που τονίζεται συχνά, ότι η θερμομέτρηση, που λέμε γίνεται θερμομέτρηση στα αεροδρόμια, γίνεται, δεν μας προφυλάσσει πλήρως. Γιατί μπορεί ένας ασθενής να αισθάθηκε μια κομάρα το πρωί και πήρε ένα φάρμακο, ένα αντιπυρετικό, ένα αντιδυτικό, με αποτέλεσμα ο πυρετός του να είναι φυσιολογικός. Να υπάρχει και λανθάνουσα εικόνα. Ακριβώς. Και είναι πολύ συχνό αυτό το πράγμα. Δεν είναι η θερμομέτρηση μόνη. Βοηθάει και πρέπει να γίνεται θερμομέτρηση, αλλά δεν είναι η πανάκια, δεν είναι αυτό το οποίο το θα μας προστατεύσει. Το μέτρο που ακριβώς θα μας προστατεύσει. Θεωρώ ότι το τεστ είναι το μόνο προληπτικό μέτρο που μπορεί να μας προστατεύσει. Τώρα για τους ασθενείς που κάνουν και κάποιοι κάνουν και μεγάλα χειρουργία και απαιτούν φροντίδα από κάποιον άλλον, δεν μπορούν να αυτοεξυπηρετηθούν μόνοι τους. Σε αυτές τις περιπτώσεις με τους φροντιστές που τους φροντίζουν, τι γίνεται, γιατρέ μου? Είναι τα ίδια μέτρα και για εκείνους που έτσι κι αλλιώς κάποιος που φρόντιζε έναν τέτοιο ασθενή, του λέγαμε να φοράει μια μάσκα. Δεν θέλουμε έναν ασθενή στην άμεση μεταχειρητική περίοδο να κολλήσει μια ίωση, απλή ίωση. Ειδικά που υπήρχε τις πρώτες 72 ώρες. Ναι, θέλουμε να είμαστε προσεκτικοί και τώρα είναι ακόμη πιο προσεκτικοί. Τα μέτρα, τα κοινά μέτρα, το πλύσιμο των χεριών, η αποφυγή βήχα ή φταρνίσματος χωρίς να υπάρχει μάσκα κλπ. Είναι αυτά τα μέτρα τα οποία πρέπει να λαμβάνονται.
Θα πρέπει να μάθει τώρα ο καθένας, πιστεύω, στο σπίτι του, να έχει το δικό του ποτήρι, το δικό του πιάτο, το δικό του πιρούνι, να έχει το δικό του χώρο όταν υπάρχει ασθενή στο σπίτι. Θα πρέπει να μάθουμε να απομονωνόμαστε στην ουσία και μέσα στα σπίτια μας για να προφυλάξουμε και τον εαυτό μας, αλλά και τους εαυτούς μας, αλλά και τους αγαπημένους μας. Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό και εμείς πρέπει να προφυλάξουμε τους εαυτούς μας και τους αγαπημένους και εκείνοι να προφυλάξουν εμάς. Ενώ εκείνους που είναι ασθενείς, οι οποίοι είναι ακόμη σε μεγαλύτερο κίνδυνο για μια λίμωξη, που μπορεί να είναι μια κοινή λίμωξη, γιατί μην ξεχνάμε ότι είναι η εποχή αυτή της κοινής γρίπης, που είναι σε έξαρση. Εντάξει, είναι σε έξαρση. Έχουμε πριν από λίγες μέρες τα θύματα της απλής γρίπης πλησίαζαν τα 100, έτσι. Δηλαδή δεν είναι και μεγάλη απόσταση μεταξύ κορονοϊού και απλής γρίπης, αλλά επειδή αυτή την εποχή έχουμε και πολλές αλλεργίες, επειδή είναι γύρις από τα φυλά κλπ. Πολλές φορές μπορεί να φταρνίζεται κανείς και 2-3 φορές την ημέρα χωρίς να έχει κάποια παθολογικό, δηλαδή πούμε, κάποια γρίπη είτε κοινή είτε κορονοϊού. Πάλι όμως όλα αυτά πρέπει να γίνονται με πολύ προσοχή. Θα πρέπει να εξεταστεί για όλα, για ναι, τα πάντα. Πρέπει να εξεταστεί, βέβαια, εντάξει, δεν χρειάζεται εκεί προβολή, που ξέρει κανείς ότι έχει μια αλλεργία και όταν βγει στο μπαλκόνι που έχει τα άνθη και του έρχεται να φταρνιστεί, δεν σημαίνει ότι έχει, και εφόσον είχε τηρήσει κάποια μέτρα προστασίας μέχρι τότε φυσικά. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Δελικούκο. Θα περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε ξανά κοντά σας εδώ για να αναλύσουμε, όπως είπαμε και πιο πριν, τις κατακλύσεις του δέρματος. Το κτηματομεσητικό γραφείο B. Pappas είναι μέλος του ελληνικού δικτύου B. Real Estate με 25 γραφεία σε όλη την Ελλάδα και ένα επιτελείο 150 συμβούλων ακίνητης περιουσίας. Η B. Pappas, ξεπερνώντας τα στενά όρια του μεσητικού γραφείου, σας παρέχει στοχευμένα, εύκολα και γρήγορα ένα μεγάλο εύρος υπηρεσιών. B. Pappas, στη Λάρισα. Τα πυροσβεστικά είδη Μπέσιος σας παρουσιάζουν τις επαναχρησιμοποιούμενες μάσκες προσώπου που παρέχουν ασφαλή λύση με το να συγκρατούν τα σταγονίδια που φεύγουν με την αναπνοή. Η εφαρμογή της είναι ιδανική για τις βιομηχανίες, τα νοσοκομεία αλλά και στην καθημερινή μας δραστηριότητα. Τα πλεονεκτήματά της είναι πολλά. Πολλαπλές χρήσεις, άνετη εφαρμογή, υφασμάτινο υλικό για υγιεινή εφαρμογή μεγάλης διάρκειας. Πλένεται στους 60 βαθμούς Κελσίου και ταυτόχρονα, σιδερώνοντάς την αποστηρώνεται. Κάθε συσκευασία περιέχει ένα τεμάχιο και θα την αποκτήσετε στην προνομιακή τιμή του 1,60 λεπτών. Θα τις βρείτε στα πυροσβεστικά είδη Μπέσιος, Ιρών Πολυτεχνείου 90. Στη Λάρισα. Κάντε την παραγγελία σας τώρα! Επιστρέψαμε λοιπόν ξανά στο στούντιο, όπως προείπα, και έχουμε κοντά μας καλεσμένο τον ιατρό γενικό χειρουργό εξειδικευμένο στις παθήσεις προκτού, κύριε Δελικούκο, με τον οποίο σήμερα θα συζητήσουμε για τις κατακλύσεις του δέρματος. Κύριε Δελικούκο, να περάσω ευθύς αμέσως στην πρώτη μου ερώτηση, που είναι τι είναι το δέρμα μας. Θα ξεκινήσουμε από τη μία γενικότητα για να μπορέσει να καταλάβει ο κόσμος για το τι θα μιλήσουμε ειδικά μετά. Ακριβώς. Καταρχήν δεν θέλω να πάρω την θέση των δερματολόγων. Δεν θα μιλήσουμε καθόλου με λεπτομέρειες σχετικά με τις παθήσεις του δέρματος, παρά θα ασχοληθούμε με τις κατακλύσεις. Όταν μια ερώτηση που γίνεται συνήθως στους πρωτοετής, δευτεροετής φοιτητές της ιατρικής στην ανατομία, είναι ποιο είναι το μεγαλύτερο όργανο του ανθρωπίνου σώματος. Κάποιοι λένε το σηκώτη, κάποιοι λένε ο εγκέφαλος, μπορεί να πούν το έντερο. Το μεγαλύτερο όργανο του ανθρωπίνου σώματος είναι το δέρμα.
Και αυτό δεν το σκέπτεται κανείς άμεσα, γιατί το δέρμα είναι το όργανο το οποίο μας καλύπτει από το τριχωτόν της κεφαλής μέχρι τα δάχτυλα των ποδιών μας. Άρα το μεγαλύτερο όργανο του σώματός μας. Το δέρμα μας λοιπόν καλύπτει, όπως είπαμε, το σώμα μας και χρησιμεύει για διάφορα πράγματα. Αυτό που χρησιμεύει να μας προστατεύσει από τις επιδράσεις του περιβάλλοντος, να μας βοηθήσει ούτως ώστε να αναπτυχθούν οι διάφοροι ιστοί που είναι κάτω από το δέρμα, και επίσης, επειδή το δέρμα δεν είναι μόνο του, έχει και ορισμένα εξαρτήματα πάνω, αυτά τα εξαρτήματα, όπως είναι οι αδένες που είναι στο δέρμα, που διακρίνονται στους υδροτοποιούς, που το λέει η λέξη, παράγουν υδρότα, και τους σμιγματοκόνους, οι οποίοι παράγουν σμίγμα, ένα υλικό που χρησιμεύει για την τροφή των τριχών που έχουμε στο σώμα μας. Αυτό λοιπόν κάνει τους ώστε να ρυθμίζει και την θερμοκρασία του σώματος. Δηλαδή βλέπουμε ότι όταν αυξάνει τη θερμοκρασία, υδρώνουμε. Υδρώνουμε γιατί? Διότι οι υδροτοποιοί αδένες παράγουν τον υδρότα και το ρίχνουν προς τα έξω, ούτως ώστε πολλές φορές αυτός ο υδρότας με κάποιο ρεύμα αέρα να μας δροσίσει κιόλας. Αντιθέτως, το χειμώνα δεν υδρώνουμε, γιατί αυτοί οι αδένες παράγουν πολύ λιγότερο υγρό, τον υδρότα, και ούτως ώστε προστατεύεται τα υγρά του οργανισμού μας. Αυτό λοιπόν χοντρικά είναι, ναι, ακριβώς. Είναι ένα θερμοστάτηση το δέρμα μας. Εκτός των όλων των άλλων που προστατεύει τα όργανα που βρίσκονται μέσα από το δέρμα. Θα περάσω στην επόμενη ερώτηση. Θα ήθελα να μας αναλύσετε λίγο επιγραμματικά ποιες είναι οι στιβάδες του δέρματος. Οι στιβάδες του δέρματος, χωρίς να πούμε λεπτομέρειες, επαναλαμβάνω, το πρώτο είναι η επιδερμίδα. Έτσι. Γάτω από την επιδερμίδα, η επιδερμίδα είναι το πάνω μέρος που βλέπουμε, έτσι, το οποίο πολλές φορές ταλαιπωρείται από διάφορες αιτίες. Μία αιτία είναι ηλιακή ακτινοβολία το καλοκαίρι. Μία άλλη αιτία είναι η αποτρίχωση που γίνεται έτσι. Αυτό δεν το γνώριζα. Ταλαιπωρείται από την αποτρίχωση, γιατί πολλές φορές όλα τα μέτρα που λαμβάνουν και οι ειδικές στην αποτρίχωση, εντούτοις πολλές φορές γίνονται μολύνσεις, μπιμπικάκια που λέμε κλπ. Γιατί είναι φυσιολογικά ο οργανισμός μας, ο Θεός, η φύση μας έδωσε το δέρμα και τις τρίχες για συγκεκριμένο λόγο. Αυτές που είναι, ας πούμε, στα φρύδια μας είναι για να μην κατεβαίνει ο υδρότας από το μέτωπο και πηγαίνει στα μάτια μας. Έτσι, αυτά που είναι στα ματοτσίνωρα είναι για να μην μπαίνουν σκουπιδάκια μες στα μάτια μας. Υπάρχουν τρίχες στη μύτη που βοηθούν ώστε να μην μπουν διάφορα αντικείμενα μέσα. Στα αυτιά μας και σε πολλά άλλα σημεία του σώματος. Έτσι, και όλες αυτές οι παρεμβάσεις έχουν πρόβλημα. Άρα λοιπόν κάτω από το δέρμα, από την επιδερμίδα που είναι αυτό, το δεύτερο είναι το υποδόριο που λέμε. Το υποδόριο είναι κυρίως λίπος που υπάρχει κάτω από το δέρμα και το οποίο και αυτό έχει την χρησιμότητά του. Το λίπος, ξέρετε, αυξάνεται όταν αυξάνεται το σωματικό βάρος και μειώνεται όταν λατώνεται το σωματικό βάρος. Και πολλές φορές βέβαια στην ελάττωση του σωματικού βάρους δεν λιώνει εξίσου το λίπος σε όλα τα μέρη του οργανισμού και δημιουργούνται λιπώματα, που σε κάποια ευκαιρία θα πούμε για διάφορα ογκίδια του δέρματος μεταξύ των οποίων τα λιπώματα. Και από κάτω υπάρχει το χώριο, το οποίο, εντάξει, είναι στιβάδες του δέρματος που έχουν σημασία όχι τόσο για από απόψεως ανατομίας τώρα να τις αναφέρουμε, όσο από ποιες καταστρέφονται στις κατακλύσεις και μέχρι ποιο βάθος μπορεί να φτάσουν. Τι είναι οι κατακλύσεις? Ας ορίσουμε την έννοια για να καταλάβει ο κόσμος περί τίνος πρόκειται, γιατί έχω αντιμετωπίσει στο επάγγελμά μου πάρα πολλές φορές να μην καταλαβαίνει ο κόσμος ότι άρχει μία κατάκληση, όπως θα το πούμε, αρχίζει μία κατάκληση. Δεν του δίνει τη δέουσα σημασία. Νομίζω ότι είναι ένα χτύπημα, ένας μόλοπας, οτιδήποτε άλλο, και δεν καταλαβαίνουν ειδικά στους κατακυκλημένους ασθενείς. Αλλά κατάκληση δεν κάνουν μόνο οι κατακυκλημένοι ασθενείς, έτσι δεν είναι? Βεβαίως, αυτό είναι ένας μύθος. Υπάρχει όρος βέβαια από τον κατακυκλημένο ασθενή, αλλά μπορεί να κάνει κάποιος και ο οποίος είναι σε κίνηση. Έχετε απόλυτο δίκιο. Δηλαδή η κατάκληση είναι μια νέκρωση του δέρματος. Η νέκρωση μπορεί να αφορά μόνο την επιδερμίδα, οπότε είναι μια αρχόμενη κατάκληση, μπορεί να αφορά το υποδόριο ιστό, που είναι προχωρημένη, μπορεί να αφορά το χώριο, το τρίτο ιστό, μπορεί να φτάσει και μέχρι τους μυς. Και η νέκρωση, όταν λέμε νέκρωση, έτσι, προέρχεται από τη λέξη νεκρός. Σημαίνει ότι εκεί δεν παίρνει αιμάτωση αυτή η περιοχή του δέρματος και γίνεται μαύρη και μυρίζει. Αυτό είναι η νέκρωση. Και πολλές φορές θα δούμε στο τέλος πολλές φωτογραφίες από κατακλύσεις, είναι αφόρητη κατάσταση για τον ασθενή και για τους οικείους του όταν φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Διότι να σκεφτείτε ότι είναι οσμή νεκρού.
σε σημεία του σώματος, μπορεί να είναι λίγα ή περισσότερα. Είναι επιπονή και ως κατάσταση. Βεβαίως, γιατί καταλαβαίνετε ότι το περισσότερο βεβαίως εμφανίζεται σε ηλικιωμένα άτομα. Αλλά όπως είπατε και θα δούμε, υπάρχουν πολλές άλλες αιτίες που μπορεί να κάνουν κατάκριση σε έναν ασθενή. Είναι πονάνε οι ασθενείς. Είναι ένα νεκρωμένο σημείο. Πονάνε. Εκεί πάνω στην νέκρωση αναπτύσσονται μικρόβια και πολλές φορές έχουμε πίον. Όταν έχει πίον, εάν δεν παροχετευτεί, αν δεν φύγει το πίον, τότε μένει εκεί και ο πόνος είναι ακόμη μεγαλύτερος. Και πολλές φορές φτάνουμε μέχρι βάθους του μειών και μέχρι τα οστά. Πολλές φορές είναι η κατάκληση, τα οστά βέβαια δεν επηρεάζονται, αλλά φτάνει μέχρι τα οστά, μέχρι τις περιτονίες, μέχρι το κόκαλο και είναι φρικτή η κατάσταση αυτών των ασθενών. Και δεν αφορά μόνο, συγγνώμη, τους ηλικιωμένους και τους καταγεκλημένους. Έχω αντιμετωπίσει κατάκληση σε άτομα 40 ετών, τα οποία λόγω ενός τροχαίου ατυχήματος έμειναν σε ένα κρεβάτι πολύ καιρό. Ή λόγω ενός φράγματος έμεινε στο κρεβάτι σε μια μονάδα εντατικής παρά την περιποίηση. Έτσι, κρατήκατε μια περίπτωση που ένας νέος άνθρωπος, επειδή ήταν μεγάλο το ύψος του, ακουμπούσε ασυναίσθητα τις στέρνες του πάνω στο κάγκελο, στο κάτω κάγκελο του κρεβατιού. Αυτό δημιουργήθηκαν κατακλήσεις. Ευτυχώς τις πρόλαβα. Νέο άτομο. Βεβαίως, μπορώ να πω, να σας συμπληρώσω εδώ πέρα ότι μπορεί και ένα απλό ορθοπαιδικό ζήτημα. Είσαι. Αν κάποιος είναι υπέρβαρος ή είναι σε συνεχή θέση, μέχρι και εκεί να ακριβώς δημιουργηθεί κάποια κατάκληση. Έχει και είναι και 18 και 19 χρόνια, δεν έχει να έτσι κάνει με την έτσι ηλικία. Έχει. Γι' αυτό θα ξεκινήσουμε να μας πείτε ποια είναι τα αίτια των κατακλήσεων για να μπορέσει να καταλάβει ο κόσμος γιατί ακριβώς μιλάμε. Πώς δημιουργείται μια κατάκληση. Μάλιστα. Το δέρμα, όπως είπαμε, είναι ένα ευαίσθητο όργανο του σώματός μας και πρέπει να γίνεται περιποίηση καθημερινή του δέρματος και πρέπει να μην πιέζεται το δέρμα κάπου. Δηλαδή, κάποιος ασθενής ο οποίος είναι καταγεκλημένος πρέπει όσο το δυνατόν συχνότερα να αλλάζει θέση στο κρεβάτι του με τη βοήθεια των συγγενών ή του νοσηλευτικού προσωπικού αν νοσηλεύεται σε κάποια δομή υγείας, ούτως ώστε να μην πιέζεται αυτό συνέχεια το δέρμα του. Πού να πιέζεται? Πάνω στο στρώμα και το αντίβαρο από την άλλη μεριά είναι τα οστά. Γιατί θα δούμε σε επόμενη ερώτηση πού αντιπανίζονται οι κατακλήσεις. Όταν λοιπόν έχουμε ένα στρώμα, καταρχήν όταν αρχίζουν να γίνουν κατακλήσεις, υποχρεωτικά πρέπει να χρησιμοποιείται αερόστρωμα. Το οποίο είναι αερόστρωμα έχει αέρα μέσα και βοηθάει τους ώστε να μην ακουμπάει το δέρμα πάνω σε σκληρά ή σε σκληρό υπόστρωμα. Από την άλλη μεριά λοιπόν υπάρχουν τα κόκαλα του οργανισμού. Και επειδή αυτά τα άτομα είναι μεγάλης ηλικίας, κατεβιβλημένα, υπάρχουν συνοδές παθήσεις όπως είναι το ζάχαρο, όπως είναι προβλήματα νεφρών, νεφρικής ανεπάρκειας ή υπάρχει πρόβλημα μικρής σιτήσεως ή ασιτίας, μόνο ότι ο παππούς ή η γιαγιά παρά την προσπάθεια που γίνεται από τον συγγενή αρνείται, έχει μια άρνηση στον λεψιβαϊτού. Είναι λοιπόν αδύνατα άτομα και είναι αυτά που είναι σκελετωμένα άτομα. Σε αυτά τα σκελετωμένα άτομα είναι πιο συχνή η κατάκληση. Άρα λοιπόν, κατάκληση δημιουργείται από συνθήκες που είναι μη καθαριότητος, από συνθήκες που είναι μη καλού αερισμού και μη συχνής αλλαγής της θέσης του σώματος. Μη καλή αιμάτωση των περιοχών του ακριβώς σώματος. Ακριβώς. Η αιμάτωση είναι, γι' αυτό κάθε πράγμα που νεκρώνεται, έτσι, είναι η κακή αιμάτωση σε αυτή την περιοχή. Το αερόστρωμα μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ως μέτρο πρόληψης σε κάποιον που είναι κατακεκλημένο για καιρό. Φυσικά, αυτό το συστήνουμε κάθε φορά που υπάρχει ένας κατακεκλημένος, ακόμη και αν δεν έχει αρχίσει κατάκληση, να χρησιμοποιεί το αερόστρωμα. Το μπορεί να το γράφετε και καλύπτεται η δαπάνη από το νεοποί και μπορεί να ληφθεί αερόστρωμα εφόσον ο άνθρωπος είναι κατακεκλημένος για να αποφύγουμε την ανάπτυξη των κατακλήσεων. Όταν δεν υπάρχουν κατακλήσεις, γιατί θα δούμε κατακλήσεις σε όλα τα σημεία του σώματος, θα δούμε και στις φωτογραφίες. Σε όλα τα στάδια, ακριβώς, φαντάζομαι. Και σε όλα τα στάδια, θα πρέπει να οπωσδήποτε τότε χρειάζεται, αλλά προληπτικά είναι ακόμη καλύτερα. Θέλω να μας πείτε τι άλλο μπορεί να κάνει κάποιος για να προλάβει μια κατάκληση να μην δημιουργηθεί. Ποια είναι η πρόληψη σε αυτές τις περιπτώσεις? Η πρόληψη, ήδη είτε είπαμε τα προληπτικά μέτρα, έτσι, η συχνή αλλαγή της θέσεως, η καλή αγκύωση και η καθαριότητα της περιοχής. Το βασικό όμως είναι η αλλαγή της θέσεως. Δηλαδή να σκεφτείτε τώρα ένα ηλικιωμένο άτομο που θα πλώσει, θα γύρει μάλλον δεξιά στις 8 το βράδυ, αν μείνει μέχρι τις 8 το πρωί από αυτό το πλευρό, σίγουρα αυτό το δέρμα το οποίο επαναλαμβάνω έχει, όταν
όταν περνάει ηλικία, λατώνεται το υποδόριο. Η επιδερμίδα είναι η ίδια. Και το κολαγόνο επίσης. Ακριβώς. Και όσο εκ τούτου η ελάττωση αυτή έχει σαν συνέπεια να μην υπάρχει απόσταση ανάμεσα στο δέρμα και στο κόκαλο ή στο δέρμα και στο υπόστρωμα, και εκεί να γίνεται η νέκρωση. Πιέζεται, δεν αιματώνεται καλά. Επίσης, μπορεί κάποιο άτομο λόγω των σωματικών υγρών να μείνει για πολλές ώρες βρεμένο. Αυτό είναι πάρα πολύ άσχημο. Ή με κόπρανα ή με ούρα θα πρέπει να αλλάζεται όσο το δυνατόν συχνότερα. Ποια είναι η γνώμη σας για διάφορες αλυφές ή διάφορα σκευάσματα που χρησιμοποιούν για την πρόληψη? Και πάστες βάζουν πολλές φορές πάνω στο δέρμα για να προλάβουν τις κατακλύσεις, τις συνιστάται. Υπάρχουν τα λεγόμενα επιθέματα. Ναι. Έτσι. Και υπάρχουν και οι πάστες και οι αλυφές που χρησιμοποιούνται. Τα επιθέματα δεν προλαβαίνουν κάτι. Είναι ορισμένα, μπορεί στην αρχή, δηλαδή δεν μπορείς να βάλεις ένα επίθεμα μήπως τυχόν, γιατί θα πρέπει να βάλεις σε πολλά σημεία του σώματος. Συνήθως τα επιθέματα τα οποία γράφονται και οι πάστες μπαίνουν αφού υπάρχει μια κατάκριση. Και η έννοια είναι ότι, και πρέπει να το τονίσω εδώ, όταν υπάρχει νέκρωση του δέρματος, όσο και αν βάλεις πάνω επίθεμα, όσο και αν βάλεις κρέμα, δεν θα κάνεις τίποτα εάν δεν καθαριστεί χειρουργικά αυτή η περιοχή. Πρέπει να καθαριστεί, γιατί τι να κάνει αυτό το ειδικό υλικό με αργύρο πάνω και σλουφαδιαζίνες, διάφορα υλικά, ή πάστα έχει κρέμα, τι να κάνει πάνω σε μια νέκρωση? Να την κάνει καλά, την νέκρωση δεν γίνεται. Πρέπει να φύγει η νέκρωση και πάνω εκεί να γίνει η... Ήταν στοχευμένη αυτή η ερώτησή μου, θα σας πω γιατί. Γιατί στις περισσότερες κατακλήσεις, κατά την εμπειρία μου, προσφεύγουν συνήθως σε τέτοια μέτρα χωρίς να έχουν χειρουργική εκτίμηση, που εγώ τη θεωρώ πολύ βασική. Δηλαδή, εξ αρχής οι κατακλήσεις, αν είχαν χειρουργική εκτίμηση από το πρώτο στάδιο, μπορεί να μην φτάνανε ποτέ στο τρίτο και τέταρτο στάδιο που βλέπουμε, που να χρειάζεται εσείς εκεί να επέμβετε. Οπότε θα πρέπει να ενημερώσουμε τον κόσμο πρώτα με το που θα δούνε το μαύρισμα, να ξεκινήσουμε από το μαύρισμα. Γιατί έτσι... Θα πω κοκκίνισμα στην αρχή. Κοκκίνισμα. Ένα κοκκίνισμα στην Έχετε αρχή. Δίκιο, ναι. Πρώτα κοκκίνισμα. Και μετά... Με φαγούρα, ερυθρότητα. Ερυθρότητα, έτσι μια δυσοσμία ελαφριά κλπ. Και μετά πάμε στο μαύρισμα. Συνήθως το καταλαβαίνουν οι φροντιστές αυτό, γι' αυτό θα πρέπει να επιμείνουμε σε αυτούς ότι πάντα όταν δούνε κάποια πληγή, αυτά που προείπατε στο σώμα, να ζητήσουν χειρουργική εκτίμηση πριν να προβούν σε οποιαδήποτε άλλη ενέργεια. Πολύ σωστά. Πείτε μας τώρα, μετά τη θεραπεία, πώς θα περάσουμε στη θεραπεία των κατακλήσεων? Η θεραπεία των κατακλήσεων είναι μία και μόνη. Είναι χειρουργική, εφόσον έχουν φτάσει στο στάδιο της νέκρωσης. Πρέπει να φύγει αυτό το νεκρωμένο συστός και μετά να κλείσει αυτό το κενό. Και για να κλείσει αυτό το κενό βοηθιέται ο ασθενής με τα επιθέματα των κατακλήσεων και με τις πάστες. Βέβαια, πολλές φορές, επειδή, γιατί λένε, καλά, αφού με καθάρισες, γιατί ξανά έγινε? Επειδή δεν υπάρχει καλή αιμάτωση, δεν υπάρχει καλή αγκύωση και η κατάκριση δεν γίνεται εκεί που αφαιρούμε το νέκρωμα, γίνεται πιο δίπλα. Είναι και η ικανότητα επούλωσης στο κάθε οργανισμό, νομίζω, παίζει πολύ μεγάλο Βεβαίως, ρόλο. Βεβαίως, και ξέρετε ότι σε άτομα ηλικιωμένα όλα αυτά ελαττώνονται, και επίσης με συνύπαρξη σαχαρόδους διαβήτου που καθυστερεί πολύ την επούλωση, η λήψη κορτικοστεροειδών που επίσης καθυστερούν την επούλωση, όλα αυτά τα πράγματα είναι δύσκολα. Πολλές φορές λοιπόν χρειάζεται να επέμβουμε και δεύτερη και τρίτη φορά, συνήθως όχι στην ίδια κατάκριση την οποία καθαρίσαμε, αλλά πιο δίπλα, πιο πέρα ή σε μια άλλη κατάκριση που δημιουργείται στο σώμα. Να περάσουμε να δούμε μερικές εικόνες τώρα που μας έχετε φέρει εδώ και να μας τις εξηγήσετε για την κάθε μία κατάκληση. Θα ξεκινήσουμε με τις κατακλήσεις προσώπου. Βλέπετε λοιπόν σε αυτές τις εικόνες ότι οι κατακλήσεις μπορούν να είναι σε οποιοδήποτε σημείο του σώματος. Εδώ λοιπόν υπάρχουν δύο νομίζω εικόνες με κατακλήσεις προσώπου. Πώς δημιουργήθηκαν αυτές οι κατακλήσεις προσώπου? Ο ασθενής ήταν καταγεκλημένος και είχε το πρόσωπό του προς τη μία πλευρά όπως καθότανε, και σε εκείνο το σημείο έγινε η κατάκριση. Δεν το άλλαζε συχνά το πρόσωπο, γιατί είναι χειρισμένα ασθενείς που δεν είναι αυτοί νοσηλεύονται, διότι αν νοσηλευόντουσαν το νοσηλευτικό προσωπικό γνωρίζουν καλά. Είναι στο σπίτι τους, είναι πολλές φορές στο χωριό, σε κάποιο μακρινό μέρος, και εκεί δεν έχουν την άμεση πρόσβαση που τον συγγενούς ο οποίος θα αλλάξει. Αυτά λοιπόν είναι δύο χαρακτηριστικές περιπτώσεις κατάκρισης στο πρόσωπο. Μου έχει τύχει να δω κατάκληση και στο αυτί πάνω εδώ. Βεβαίως και στο αυτί. Βεβαίως και στο αυτί υπάρχει κατάκληση. Είναι συχνή, γιατί το αυτί και η μύτη, και η μύτη και έχει κατάκληση. Μύτη, ναι, ναι. Έτσι, γιατί το αυτί και η μύτη εξέχουν. Και μπορεί ο ασθενής καμιά φορά να είναι λίγο να γυρνάει προς τη μια πλευρά, οπότε το ένα αυτί νεκρώνεται το δέρμα του. Και η μύτη καμιά φορά βρίσκεται μπρούμουτα και μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα.
Περνάμε τώρα να δούμε τις κατακλύσεις κεφαλής στην επόμενη. Ακριβώς. Έχουμε μια διαφάνεια της κεφαλής που είναι χαρακτηριστική και είναι το πίσω μέρος, ο σβέρκος της πίσω, γεμάτος με μια κατάκληση, η οποία μάλιστα έχει αρχίσει, έχει γίνει ο καθαρισμός, ο χειρουργικός καθαρισμός, και έχει αρχίσει η περιποίηση. Και αυτή η περιποίηση έχει διαρκέσει 2-3 μήνες, θα μου πω ότι θυμάμαι. Αλλά και διαρκεί ακόμη η περιποίηση μέχρι να κλείσει αυτό το δέρμα. Ελπίζουμε να κλείσει. Έτσι, γιατί είναι μεγάλη απόσταση. Είναι και στον οργανισμό. Και στον οργανισμό, όπως είπαμε και πριν. Θα περάσουμε να δούμε και τις κατακλύσεις της ράχης. Θα μας πείτε δύο κουβέντες στη διαφάνεια που βλέπουμε για τη ράχη. Στη ράχη έχουμε τη σπονδυλική στήλη και έχουμε, μιλάμε τα κόκαλα που εξέχουν κατά κάποιο τρόπο, ειδικά σε άτομα τα οποία είναι ελιποβαροί, σε άτομα που είναι καχεκτικά λόγω και της ηλικίας. Και έχουμε και τα σημεία που είναι οι ομοπλάτες. Και η περισσότερη τριβή, φαντάζομαι. Ακριβώς. Και εκεί, όπου είπαμε, είναι σημεία που υπάρχει τριβή, σημεία που ακουμπούνε σε υπόστρωμα σκληρό και σημεία που από κάτω υπάρχει κόκα. Θα δούμε και τις κατακλύσεις των γλουτών, που είναι και αυτές πολύ συχνό φαινόμενο στις διαφάνειες 1 και 2 που βλέπουμε. Μας πείτε δύο κουβέντες και για τις κατακλύσεις αυτές. Οι γλουτοί και επίσης είναι τα σημεία τα οποία συνήθως έχουν περισσότερο λίπος από ότι τα άλλα σημεία του σώματος, εν τούτης, επειδή οι γλουτοί γυτνιάζουν με τον προχτό. Και ιδιάζουν και με τον κόκκινο. Και έχει σαν συνέπεια η καθαριότητα της περιοχής να υστερεί από άλλες περιοχές. Ως εκ τούτου, η επαφή με τα ούρα, η επαφή με τα κόπρανα, η επαφή με το δέρμα, του δέρματος με το υπόστρωμα, όλα αυτά τα πράγματα και η γλουτή από πίσω με τα κόκαλα έχουν σαν συνέπεια να γίνουν αυτές οι εικόνες που βλέπουμε. Μετά έχουμε τις κατακλύσεις του κόκκιγα, που εκεί είναι πολύ επώδυνη η κατάσταση. Ακριβώς. Είναι πιο επώδυνη, νομίζω. Ακριβώς. Είναι πιο επώδυνη στον κόκκιγα, γιατί ο κόκκιγας είναι η ουρίτσα που λέμε, είναι το τελευταίο σημείο της σπονδυλικής στήλης. Εκεί εξέχει ένα κόκαλο, ο κόκκιγας, έτσι, και σε εκείνο το σημείο ακριβώς η θέματα καθαριότητος, θέματα λιπόσαρκης έτσι, περιοχής του σώματος έχουν σαν συνέπεια να αναπτύσσονται πολύ συχνά οι κατακλύσεις στον κόκκιγα. Και είναι πολύ δύσκολες, διότι εκεί τις καθαρίζεις και μετά πάλι υποτροπιάζουν ακριβώς για αυτούς τους λόγους. Για αυτό το λόγο. Να περάσουμε να δούμε και τις κνήμεις, κατακλύσεις κνήμης. Ναι. Έχουμε 6 εικόνες που βλέπουμε. Πάρα πολλές εικόνες. Στην κνήμη είναι πολύ συχνό το φαινόμενο, γιατί η κατάκληση στην κνήμη μπορεί να οφείλεται και εκτός από την πίεση που είπαμε του δέρματος, μπορεί να οφείλεται εκεί και να υπάρχει και ένα διαβητικό έλκος. Έτσι, είναι από ένα διαβητικό διαβήτη, πόδι. Ακριβώς, ένα διαβητικό πόδι. Και σε αυτή την περίπτωση εκεί, επειδή και η αγκίωση δεν είναι καλή, πολλές φορές οι ασθενείς έχουν συγχρόνως και παθήσεις από τα αγκία τους στην περιοχή και λόγω της προχωρημένης ηλικίας, είναι πολύ συχνή η εμφάνιση κατακλύσεων στην περιοχή της κνήμης. Και εκεί βέβαια γίνεται η θεραπεία, η πρέπουσα, ο καθαρισμός της κατάκλυσης, η παρακολούθηση, η αλλαγή σχεδόν κάθε μέρα των επιθεμάτων και πάντοτε πάλι η παρακολούθηση για να χρειαστεί να γίνει κάποιος στην πειρωματική θεραπεία. Να δούμε τώρα και την τελευταία διαφάνεια που έχουμε, που είναι της πτέρνας. Βλέπουμε μία διαφάνεια με την κατάκληση της πτέρνας. Να μας πείτε δύο κουβέντες και για αυτή, αν θέλετε. Ναι, στην κατάκληση της πτέρνας, μπορεί, όπως είπαμε και για ένα νέο άτομο που ακουμπούσε τις πτέρνες του άθελά του στο κάτω μέρος του του κρεβατιού του, στα κάγκελα, η κατάκληση της πτέρνας μπορεί να δημιουργηθεί ακόμη και από παπούτσι. Δηλαδή χτύπησε το παπούτσι του αγρότη, ο οποίος είναι σε συνθήκες υγρασίας, στο μαντρί κλπ. Και δεν έδωσε σημασία. Έτσι. Και αυτό το πράγμα δημιούργησε θέμα, δηλαδή και σε ένα άτομο κατάκληση, δεν είναι μόνο σε κατακεκλημένο όπως είπαμε εξ αρχής, είναι και σε οποιοδήποτε άλλον ασθενή και σε οποιοδήποτε άλλο άνθρωπο, ο οποίος μπορεί να κάνει την έκρωση του δέρματος σε οποιαδήποτε συνθήκες. Είναι και αυτές δύσκολες, γιατί καταλάβετε η φτέρνα είναι στο κάτω μέρος, υπάρχουν ευτυχώς κάποια επιθέματα που κάνουν ένα εκμαγείο στη φτέρνα και βοηθάνε τους ώστε να την αντιμετωπιστούν. Αλλά πολλές φορές δεν μπορούν να έχουν το καλύτερο αποτέλεσμα, εκτός εάν εγκαίρως είχε γίνει η αντιμετώπιση. Θα ήθελα να σας κάνω μια τελευταία ερώτηση για να ολοκληρώσουμε το θέμα. Όπως προείπατε, υπάρχει ανάπτυξη μικροβίων εκεί στην περιοχή. Με το χειρουργικό καθαρισμό καθαρίζονται και τα μικρόβια, ή θα πρέπει να ληφθεί και αγωγή από το στόμα, πιστεύετε, για την καλύτερη αντιμετώπιση? Εξαρτάται. Εάν ο καθαρισμός
δείξει ότι δεν υπάρχει μόλυνση εκεί στην περιοχή, δεν χρειάζεται κάποια αντιβίωση. Αν όμως δείξει, γιατί καμιά φορά κάτω από αυτό το νέκρωμα του δέρματος στην κατάκληση, από κάτω υπάρχει πίον, έχει αναπτυχθεί μίγδιον. Σε μια τέτοια περίπτωση χρειάζεται αντιβίωση. Αλλά και η αντιβίωση πρέπει να δίδεται κατόπιν εντολής του γιατρού. Δεν μπορεί ο κάθε συγγενής να δώσει την αντιβίωση προληπτικά, μήπως, διότι η αντιβίωση είναι για ένα περιορισμένο χρονικό διάστημα, για περιορισμένες δόσεις και για συγκεκριμένα πράγματα. Γι' αυτό θα ήθελα να εφιστήσω την προσοχή στο κοινό ότι αν δούμε ότι οτιδήποτε αλλάζει στο δέρμα μας σε όψη και οσμή, να απευθυνθεί στον ειδικό, γιατί δεν είναι μόνο το εξωτερικό, υπάρχουν και εσωτερικά πράγματα που δουλεύουν από μέσα και μικρόβια, τα οποία θα πρέπει εσείς να δείτε, να εκτιμήσετε και να αποκαταστήσετε. Ακριβώς. Και εδώ θέλω να ολοκληρώνω να πω ότι μας συγκίνησε πολύ ο καθηγητής Τσιόδρας με την μεγάλη αγάπη του και την συμπόνια προς τους άτομα τρίτης ηλικίας, τους παππούδες και τις γιαγιάδες μας. Εδώ λοιπόν θέλω να πω ότι εκτός από τον κορονοϊό, που είναι πολύ επικίνδυνο για αυτές τις ηλικίες, είδαμε τι έχουμε με τις κατακλύσεις. Δεν μπορούμε λοιπόν αυτούς τους ανθρώπους της τρίτης ηλικίας να τους αφήσουμε χωρίς την περιποίηση των κατακλύσεων και αν μπορέσουμε να τις προλάβουμε. Ναι, γιατί πολλές φορές οι κατακλύσεις, ο κόσμος μπορεί να μην το γνωρίζει, αλλά οδηγούν σε ψημία ολική και μπορεί να καταλήξει κάποιος και από την κατάκληση να μην έχει κάτι άλλο, να έχει αποκατασταθεί η υγεία του από τα άλλα νοσήματα, απλά να είναι κατακεκλειμένος, να μην υπάρχει κινητικότητα και να οδηγήσει σε ψημία και να πεθάνει ο άνθρωπος από αυτό. Φυσικά. Έχουν χαθεί άνθρωποι από την κατάκληση και μόνο που δημιουργήθηκαν προβλήματα. Εγώ έχω τύχει στην καριέρα μου να καθαρίσω όλη η πλάτη, ήταν μια κατάκληση. Έτσι. Καταλαβαίνετε ότι ήταν μετά μια ανοιχτή πλάτη, η απώλεια υγρών, όσο και αν δύναμη και λοιπά, δεν μπορούσε να σωθεί. Δεν μπορούσε αυτή να σωθεί η κατάσταση. Το κατάλαβα. Αφού ολοκληρώσουμε λοιπόν και αυτή την ενότητα, να σας ευχαριστήσουμε κύριε Δηληκούκο που ήσασταν και σήμερα κοντά μας, να καληνυχτήσουμε το κοινό μαζί, να πείτε την καληνύχτα σας κι εσείς, να τους ευχηθούμε να έχουν ένα καλό Σαββατοκύριακο, να προσέχουν τον εαυτό τους και να ανανεώσουμε το ραντεβού την επόμενη Πέμπτη εδώ στις 10.30 το βράδυ στην εκπομπή Θέλω την Υγεία μου με την Αντιγόνη Παπαϊωάννου και τον Ιάννη Τσιάτσιο. Να προσέχετε λοιπόν για να έχετε την υγεία σας. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ και πάλι προσοχή τώρα που από τις 4 του μηνός χαλαρώνουν τα μέτρα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Προσοχή πάρα πολύ. Τώρα θα φωνούν όλα. Φωνούμε. Από τις 4 Μαΐου και μετά μπορούμε να λάβουμε όλη την ατομική μας ευθύνη. Καληνύχτα σας. Ευχαριστούμε που ήσασταν και σήμερα κοντά μας. Καληνύχτα σας.